Μίχλη. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε προειδοποίηση από την Εθνική ότι σε ορισμένα σημεία θα έχει πολύ ομίχλη και τώρα σε λίγο πιο υψηλό υψόμετρο, δηλαδή λίγο πριν αρχίσω να κατεβαίνω προς τη θάλασσα, όντως το σκηνικό είναι απόκοσμο, δηλαδή δεν βλέπεις κοντά, βλέπεις μέχρι τα 30 μέτρα μέχρι εκεί. Υπάρχουν και χειρότερα, έχω πετύχει και χειρότερα. Βλέπεις μέχρι εκεί τα 30 μέτρα. Υπάρχει ένα πούσι παντού, δηλαδή σαν, είναι σαν να χιονίσει, αλλά δεν έχει χιονίσει. Είναι η υγρασία που έχει κρυσταλωθεί πάνω σε όλο το, σε όλη τη γη γύρω-γύρω, στους θάμνους, στα γρασίδια, όλα παντού. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Αυτή τη στιγμή λέει το αυτοκίνητο μείον 2. Κάνει πάρα πολύ κρύο όντως. Είναι 8 η ώρα πάνω κάτω. Έχω ακόμα κάνα μισάωρο, 40 λεπτό για να φτάσω στην κλίστρα. Θα ψαρέψω, όπως καταλάβατε, με τη βάρκα. Είμαι μόνος μου σήμερα. Θα προσπαθήσω να βγάλω όσο πιο σωστό βίντεο, όσο πιο σωστά πλάνα γίνεται, αλλά καταλαβαίνετε ότι όταν είσαι μόνος σου και τα κάνεις όλα, μπορεί να υπάρχουν κάποιες αστοχίες. Να είστε επικείς για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω τώρα που θα βγει ο ήλιος να ανέβει λίγο η θερμοκρασία, γιατί η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, άμα έχει και τόσο πολύ κρύο, δεν περνάς και καλά. Πήγα για ένα ψάρεμα από την ακτή πριν από 2 μέρες, το οποίο δεν πήγε καλά, καθόλου καλά, δεν πιάσαμε κανένα ψάρι, αλλά περισσέψανε 5 σουπιές. Και αφού περισσέψανε και κατάφερα και τις κράτησα ζωντανές, γι' αυτό το λόγο και είπα να πάρω τη βάρκα να έρθω σήμερα να ψαρέψω. Έχω 5 σουπιές, 5 δολώματα. Πιστεύω ότι με 5 δολώματα, ένα τουλάχιστον ψάρι, θα μπορούσα να το πιάσω, αν όλα πάνε καλά. Η πρόγνωση είναι ότι δεν θα έχει άνεμο μέχρι τις 3-4, αλλά από τις 3-4 και μετά θα μπει ένας βορειοδυτικός, ο οποίος εν τέλει προς το βράδυ θα καταλήξει σε πεντάρι. Πάλι καλά, από εκεί που ψαρεύω δεν είμαι πολύ ανοιχτά, δεν είμαι μάλλον πολύ μακριά από την ακτή, και οτιδήποτε και νωρίτερα να μπει ο αέρας, θα μπορούσα να βγω έξω γρήγορα στην ασφάλεια. Εγώ αυτό που θέλω, δεδομένου ότι έχω λίγα δολώματα, πρώτον, δεύτερον είμαι μόνος μου, και τρίτον ότι αναμένουμε καιρό προς το βράδυ, είναι να πιάσω γρήγορα 1-2 καλά ψαράκια και να βγω, να μην χρειαστεί να δαπανίσω και όλη μου την ημέρα. Προς την κλίστρα λοιπόν. Πόσο να έχουμε? Άντε μισή ώρα, 35 χιλιόμετρα λέει. Μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Το κρύο συνεχίζει βέβαια, αλλά εντάξει, με ένα μπουφάν γίνεται ανεκτό. Μπήκα γρήγορα, γι' αυτό κάναμε αυτό το άλμα από το δρόμο μες στη θάλασσα. Έχω ένα άγχος, να σου πω την αλήθεια, λόγω του καιρού που έρχεται. Τέλος πάντων, είχα ένα δωράκι. Νόμιζα ότι είχα 5 σουπιές, ενώ τελικά δεν είχα 5, είχα 6. Γεννάνε σουπιές, όχι, εντάξει, απλά είχε άλλη μία μέσα. Οπότε, αυτό είναι καλό. Άλλη μία πιθανότητα να βγάλω ένα καλό ψάρι. Έχει καλό καιρό, δείχνει ότι δεν έχει πολλά ρεύματα.
θα βάλω μια ελαφριά ζόκα. Σας έχω πει ότι εγώ το σκεπτικό μου είναι βάλε όσο πιο μικρή ζόκα σου επιτρέπουν οι συνθήκες. Όπως λέω και για το βαρύδι στο heavy κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν. Ζόκα έτοιμη, πάντα έναν έλεγχο, δεν θυμάμαι αν είναι καινούριο, έχω καιρό να έρθω, πάντα έναν έλεγχο, ειδικά στα πρώτα μέτρα, το παράμαλο και οπτικό και με το χέρι, και είμαι έτοιμος να πάω στο πρώτο σημείο να δολώσω και fingers crossed που λένε, ελπίζω να πάρω ένα ψάρι πρωί-πρωί, έτσι ώστε όσο γίνεται να ψαρέψω λιγότερο. Σας έχω πει πολλές φορές, δεν μ' αρέσει να ψαρεύω μόνος μου. Κατεβάζω την πρώτη μου σουπιά. Ακούω κάτι μπιπ από τη μηχανή που δεν μ' αρέσουν. Αλλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω τι στράβωμα έχει φάει. Δεν μ' αρέσει και τόσο. Θα δούμε. Α, ωραία. Κατεβάσω για λίγο και να δω τι συμβαίνει με τη μηχανή τώρα. Γιατί κάτι συμβαίνει. Τέλος πάντων. Αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα με τη μηχανή. Τι να πω. Με πάει λίγο άσχημα αυτές τις ηλεκτρικές γενικά. Τέλος πάντων. Δεν στρίβει εύκολα, άρχισε να δουλεύει. Μάλλον κάτι έχει να κάνει με το μοτέρ της. Το βγάζουν αυτό το πρόβλημα. Το έχω αντιμετωπίσει και άλλη φορά. Θα τα βρούμε. Εύχομαι τώρα όσο είμαι εδώ να προλάβω να πάρω ένα ψάρι όσο δουλεύει. Τι να κάνεις, μηχανήματα είναι και χαλάνε. Κατεβάζω τώρα. Έχω ένα άγχος. Κατεβάζω σε δεύτερο σημείο την ίδια σουπιά. Εδώ είναι ένας τόπος που έχω πιάσει ωραία ψάρια, από την άποψη που πιάσει μερικά τσαούσια, κόκκινα εννοώ. Είναι της αναμονής και εδώ, δεν μπορείς να πεις. Αλλά από και που εμφανίζονται και μαγιάτικα, μπορεί να εμφανιστούν και τάσκες, κυκλοφορούν εδώ πέρα. Θα κατεβάσω εγώ το δόλωμά μου και θα περιμένω. Έχει αρχίσει ήδη, ό,τι βλέπετε από το κούνημα, έχει αρχίσει ήδη να βάζει λίγο τον καιρό που έλεγε ότι θα βάλει. Έλεγε ότι θα το βάλει λίγο αργότερα, τώρα υποτίθεται ότι θα έχει ένα μποφόρ, αλλά δεν έχει. Τέλος πάντων, αναμενόμενο ήταν.
δεν δείχνει να έχει ρεύματα, οπότε θα είμαι κάθετα κάτω από το σκάφος. Κάτι καλό είναι αυτό. Θα βλέπω όλες τις κινήσεις του οδηγού. Κάτι χτύπησε τη σουπιά. Αλλά σταμάτησε. Έχεις εμπρέα τσιμπάς, τι είναι αυτό? Κάτι μου χαλάει τη σουπιά. Οπ, το πήρα. Να το, οπ, να το, έλα, δε. Ωραία. Κάτι τσιμπά, γιατί τουκου-τουκου, στο τέλος το πήρε. Εύχομαι να είναι, είναι κόκκινο σίγουρα, αλλά εγώ εύχομαι να είναι στην ακρίδα. Έχει δύναμη, δεν είμαι σίγουρος για στην ακρίδα, θα μπορούσε να είναι και φαγκρή. Τη δύναμη του την έχει πάντως. Για δούμε. Μακάρι να είναι στην ακρίδα. Δεν είναι μεγάλο ψάρι, κάπου στα 2 κιλά πρέπει να είναι. 1,5. Έλα. Στην ακρίδα είχε. Μια χαρά. 2 κιλά όπως σας το είπα. Λοιπόν, ευτυχώς εδώ στο τρίτο σημάδι που επέλεξα, ευτυχώς μου έδωσε ψάρι. Είναι μια συναγρίδα, καλή συναγρίδα, είναι, εγώ την υπολόγισα 1,5 με 2, αλλά είναι παραπάνω, μπορεί να και λίγο παραπάνω. Το καλό είναι ότι είδα ότι παίζει να έχει κι άλλο, και το περίεργο είναι ότι τσίμπαγε και πολλή ώρα. Λοιπόν, έλα. Να αυτό το ψάρι. Εκεί 2 κιλά είναι. Ωραίο, ωραίο. Θα ξανακατεβάσω στο ίδιο σημείο. Γιατί? Γιατί την ώρα που την ανέβασα είδα άλλα 2 ψάρια να ανεβαίνουν.
Μια χαρά. Άντε. Αυτό που έψαχνα. Ωραία. Έχω και μια μικρούλα. Θα μου πεις, αφού έπιασες την αγρίδα, γιατί βάζεις μικρούλα? Γιατί εδώ η γνώση του τόπου, που έχω έρθει πολλές φορές, μου έχει μάθει το εξής, ότι συνήθως στην αρχή τσιπάει όντως συναγρίδα ή συναγρίδα που είναι εδώ, και καμιά φορά μπορεί να μην γίνει και έτσι, αλλά καμιά φορά μετά παίρνουν θάρρος τα φαγκρόπουλα που ενδεχομένως να είναι εδώ και τσιμπάνε. Τώρα εγώ πάω με αυτό που γνωρίζω και βάζω μια λίγο πιο μικρή σουπιά, έτσι ώστε αν επιβεβαιωθεί αυτό που λέω, να μπορέσω να πιάσω το φαγκρόπουλο πιο εύκολα. Πάμε. Κατέβασα λοιπόν άλλη μία μικρότερη σουπιά. Τώρα το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Ότι όταν την έφερα αυτή, ανέβηκαν ένα-δύο ψαριά ακόμα. Το οποίο σημαίνει ότι κάπου εδώ γύρω είναι, και καλό είναι να κάνω υπομονή μέχρι να τσιμπήσουν. Η μικρή σουπιά έχει το καλό ότι ό,τι και αν τσιμπήσει το πιάνει πιο εύκολα. Η μεγαλύτερη σουπιά έχει το καλό ότι ουσιαστικά φωνάζει τα ψάρια. Κάνει και ψάρια που δεν θέλουν να τσιμπήσουν, να τσιμπήσουν. Για όλα. Θα έχουμε δεύτερη επιτυχία σε ρί. Πες, είναι δυνατό. Κάτι μου μαριόλεψε τη σουπιά τώρα. Θα δείξω υπομονή. Μπορεί να είναι συναγριδούλα που... Τι να πω, είναι πολύ όρεξη, γίνεται. Μια δούμε. Έκανε κάνα 2-3 περίεργα κατεβάσματα, που τώρα δεν ξέρω αν το έχει χαλάσει. Υπομονή. Έλα, βρε, πάρ' το.
χτυπάει, αλλά όχι με όρεξη. Να το. Έλα. Πάρ' το καλά, βρε παιδί μου. Τώρα τι μου την έχει φάει τη σπίτα, τι έχει κάνει. Το αφήσω όλα λίγο. Το πήρα. Μπράβο, μπράβο. Α, αυτός. Πάψε. Είδατε που σας είπα, μικρά. Μικρά, αυτά είναι κάτι τώρα φακροκουλάκια και τα λοιπά. Δεν πειράζει. Άλλη μία φυσιά θα την κατεβάσω. Θα δούμε, έχει μείνει τίποτα. Θα τσιπήσουμε. Μάλλον το χαλάσανε το δόλωμα, λογικό. Ναι, είναι μικρά. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Εν κινήσει. Για να δω. Τι είναι αυτό που έφαγε τη σουπιά εν κινήσει, θέλω να δω. Το υπόλοιμα σουπιά, όχι τη σουπιά. Να δω τι είναι. Εγώ νομίζω ότι είναι φαγκρόπουλο ή κάτι σκατάρι, κάτι τέτοιο. Σίγουρα. Δεν πρέπει να είναι στην αγρίδα. Έτσι έχω για τόσες χαζές. Για να δούμε. Έλα. Τι είναι αυτό, βρε. Ναι, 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 όπως το είπα. Να το. Και εδώ τώρα βλέπουμε. Βλέπουμε. Εδώ τώρα βλέπετε μάλλον πόσο ρόλο παίζει να γνωρίζεις τον τόπο. Τι είπα εγώ πριν. Κάνω μια επανάληψη, γυρίστε το βίντεο να δείτε. Λέω, πήρα τη συναγρίδα. Τώρα θα δολώσω μικρή σουπιά, γιατί συνήθως μετά τη συναγρίδα τσιμπάνε τα φαγκρόπουλα. Και όντως πήρα φαγκρόπουλο. Καλό φαγκρόπουλο, δεν είναι μικρό. Αλλά το φαγκρόπουλο γενικά, το φαγκρί, θέλει λίγο μικρότερη σουπιά αν θες να έχεις επιτυχία. Είδατε όμως ότι το προέβλεψα. Έλα, κάνω επίδειξη τώρα, εντάξει, το παραδέχομαι. Ναι, αλλά μου βγήκε και καλά όμως, δεν μπορείς να δείτε. Λοιπόν, είναι καλό, χοντρό. Χοντρό. Θα. Έλα εδώ, σε πιάσα. Παιδιά, είναι, αυτά είναι, λες και είναι οι αρσιβαρίστες. Πολύ δύναμη.
Κάτσε. Όχι. Κάτσε. Ορίστε. Όπως σας το είπα ακριβώς. Μετά Φαγκρόπουλο. Είναι πάνω από κιλό. Σίγουρο. Τέλεια. Γι' αυτό και έβαλα μικρή. Θα σκεφτώ λίγο αν θα ξανακατεβάσω εδώ. Καλά είναι. Τώρα. Wow. Τι θα κάνω. Wow. Θα θυσιάσω μια μεγάλη σουφιά. Γιατί λέω θυσιάσω. Υπάρχει περίπτωση να έχει κι άλλα φαγκρόπουλα και να μου τη φάνε χωρίς να καταφέρω να τα πιάσω. Αλλά θα τη βάλω γιατί ξέρω ότι αν στην περιοχή υπάρχει μια συναγρίδα ακόμα που ενδεχομένως να μην τρώει έτσι εύκολα τώρα μετά από δύο ψάρια που ανέβασα, αυτή η μεγάλη σουπιά, μεγάλη σε μέγεθος, θα αντιδελεάσει και θα κάνει την κίνηση. Τι χρειάζεται? Χρειάζεται. Κατέβηκες, ρε. Έλα. Χρειάζεται πολύ υπομονή στην τσιπιά, δηλαδή μην τραβήξω κατευθείαν. Είπαμε, η μεγάλη σου πια καλεί τα ψάρια, αλλά υπάρχει περίπτωση και να χάσεις. Πάμε, να δούμε ποια περίπτωση θα μας τύχει τώρα σήμερα. Εδώ. Δυστυχώς δεν έχει. Στα βαθιά αυτά σημάδια εδώ που ήμουνα δεν έχει, αλλά και ό,τι είδα στο βυθόμετρο δεν είχε όρεξη να φάει. Μερικά από αυτά ήταν αφρόψαρα τύπου δάσκηση, κανα κάνα μανάλι και δεν θέλανε σουπιά. Το κακό είναι ότι άρχισε σιγά σιγά να μπαίνει ο αέρας, δεν ξέρω αν φαίνεται με την κάμερα. Βόρειο-δυτικός, ο βόρειο-δυτικός γενικά εδώ στην περιοχή βγάζει κύμα, σουέλ, δυνατό κύμα. Εγώ άρχισα να ζαλίζομαι. Το έχω ακόμα το πρόβλημα, οπότε πλέον τώρα το ψάρεμα δεν είναι 100% ευχάριστο και φεύγω σιγά σιγά, δεν θα επιμείνω. Θα μπορούσα να κάτσω άλλο λίγο εδώ και να αφήσω τη σουφιά κάτω, να κάνω κάτι τύπου να τα καλέσω να έρθουν τα ψάρια, αλλά δεν νομίζω ότι πρέπει να μπω στη διαδικασία από τη στιγμή που έχω πάρει και τα ψαράκια μου. Αλλά καβατζώνοντας τώρα ένα κάβο εδώ, θα πάω σε άλλο ένα σημείο τελευταίο που ενδεχομένως να μπορώ να πιάσω ένα ψάρι. Αυτό το σημείο είναι εκεί που είδατε το πρωί που δεν κατάφερα, ενώ το είχα σίγουρο, δεν κατάφερα να πάρω μια συναγρίδα.
Μπορεί να μην έχει σήμερα, μπορεί να πέτυχα τη μέρα, μπορεί να μην πέτυχα και την ώρα. Άρα όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, τα σημάδια θα τα περνάμε κανά δύο φορές παραπάνω. Κανά δύο φορές, δηλαδή μην περνάτε μία φορά και τέλος, γιατί μπορεί κάτι να άλλαξε, κάτι να ήταν εκεί που δεν είναι τώρα, κάτι και το ανάποδο. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Περάστε ξανά τα σημεία που δεν βρήκατε ψάρια, που ξέρετε ότι γενικά κάνουν. Οπότε πάω εκεί, εκεί θα κόβει ο αέρας, θα είναι πιο ίσωμα και ενδεχομένως να συνέλθει τώρα. Πιο λίγο νεράκι. Μακάρι να είμαι καλύτερα. Αλλιώς θα πω γρήγορα έξω. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 12. Έβγαλα λίγο τη σουφιά, τη να ρίξω άμα δω κάτι άλλο. Ψάχνω να δω, αλλά για να δω. Για να δω. Μπορεί και να γίνει εδώ. Ωραία, να δω. Είναι πολλά. Είναι πολλά. Τόσα πολλά είναι μάλλον τάσκες. Μεγαλούτσικες φαίνονται. Δείχνουν ενδιαφέρον για το πλάνο. Θα σας πάρω ένα στιγμιότυπο να δείτε τι γίνεται τώρα εδώ από κάτω. Μικρό μανάλι είναι. Κοιτάξτε πόσα έχει κάτω. Λοιπόν, θα το αφήσω αυτό. Να το σαν μικρούλι. Έφυγε. Τουρμπίνα. Ωραία, μπράβο του. Ο αέρας έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Έχει πάει κάπου, είναι 2,5.
Οπότε δεν υπάρχει λόγο, Παναγία μου. Δεν υπάρχει λόγος για παραπάνω ταλαιπωρία. Μια χαρά, μια συναγριδούλα, ένα φαγκρόπουλο. Έπιασα και ένα μικρό μανάλι. Είναι ωραία εδώ πέρα που έχει μικρά μανάλια. Είναι ένα ναυάγιο το οποίο έχει άπειρα. Είδατε. Στη... κοντά στην ακτή. Αν δεν τα κυνηγήσει κόσμος και τα αφήσουν ήσυχα, θα μεγαλώσουν. Του χρόνου θα είναι μεγάλα. Μεγάλα. Αλλιεύσιμα δηλαδή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάω έξω σιγά σιγά, τακτοποιήσω τα πράγματα, να είμαι έτοιμος για να τραβήξω τη βάρκα. Ωραίο ψαρεματάκι, αν και όπως είπα δεν τα απολαμβάνω και πάρα πολύ τα ψαρέματα όταν είμαι μόνος μου. Τέλος πάντων. Βγαίνω να γλιτώσω τον αέρα, τα λέμε. Φέρ' το παιχταρά. Ωραίο μεγάλε. Άστα, τσιμπάει! Τι τέρας είναι! Φύγε κουλό, έτρελα, φύγε! Γεια σου ρε Χριστοφοράκλα! Πιάσω ρε! Σε φέρω να σε έχω τώρα, παιδί μου!